Πρώτη αναφορά που συναντάμε σε ιστορικό κείμενο για τα κωτίωρα είναι στο έργο του Ξενοφόντα Κύρου Ανάβασης, όταν ο στρατηγός και συγγραφέας διέμεινε στο στρατόπεδο των Μυρίων για 45 ημέρες μέχρι να έρθουν τα πλοία που θα τους πήγαιναν πρώτα στην Ηράκλεια του Πόντου και έπειτα στην Ελλάδα. Στο διάστημα αυτό, ο Ξενοφών καταγράφει μια ιστορική μαρτυρία που, αν και δεν μας δίνει ακριβείς πληροφορίες για το πότε ιδρύθηκαν τα κωτίωρα, γνωστοποιεί ότι πρόκειται για πόλη που απικήθηκε από Έλληνες της Συνόπης. Και πιο συγκεκριμένα παρουσιάζει τον Εκατόνυμο, ο οποίος μιλά στο στρατόπεδο των Μυρίων ως αντιπρόσωπος της πρεσβείας που εστάλει από τη Συνόπη προς στήριξη των κωτιωριτών, και με το λόγο του μας δίνει την πληροφορία ότι τα κωτίωρα ήταν πόλη που απελευθερώθηκε από τους βάρβαρους χάρη στη συνδρομή των Συνοπαίων. Γι' αυτό και έκτοτε πλήρωνε τακτικά φόρους στη Μητρόπολη Συνόπη, όπως ακριβώς συνέβαινε επίσης με την περίπτωση των Κερασούντιων και των Τραπεζούντιων. Γνωρίζοντας όμως ότι οι Έλληνες της Συνόπης πρώτα ίδρυσαν ελληνική αποικία στην Τραπεζούντα το 756 π.Χ. και στη συνέχεια έκαναν το ίδιο με την Κερασούντα και τα Κωτίωρα, η χρονολογία ίδρυσης των Κωτιώρων ανάγεται μάλλον μεταξύ 750 και 400 π.Χ.